όσοι κι αν πεθάνουν, όσοι κι αν γεννηθούν μετά, όσοι κι αν ζήσουν, είτε αδιάφορα, είτε με τρόπο άξιο να τον αφηγηθείς, όσες ιδέες κι αν υπάρξουν, καινούριες ή μη, όσες εφευρέσεις στα εργαστήρια, όση ψυχοθεραπεία κι αν ασκηθεί, όσο καρικατούρα κι αν έχει καταντήσει, τόσες φορές που έχει υποθεί και με τόσους διαφορετικούς τρόπους, το όραμα θα είναι πάντα ένα. Το αίτημα θα είναι πάντα ίδιο. Όλοι, μα όλοι οι άνθρωποι, όσοι έζησαν από καταβολής κόσμου και όσοι θα ζήσουν, κουρασμένοι πλάι-πλάι, να στέκονται μπροστά σε μια παράξενη θάλασσα και ένα τεράστιο, σαν πύληνο χέρι, κάπου στο βάθος σαλεύει διακριτικά. Όλοι οι άνθρωποι, με πανέξυπνη πια ματιά, με ήμερη όψη, με ξέφρενη καρδιά, κοιτιούνται ειρηνικά, μα και με ανακούφιση, σαν να δόθηκε οριστικά μια πανάρχαια λύση στην όχθη εκείνη. Λένε μεταξύ τους άγνωστες λέξεις που δεν τόλμησα ποτέ να προφέρω, παρά μόνο ίσως γραπτά. Χθάνα, σύνμιλε, φθενχά, που θα πει επιτέλους, ο πολύτιμός μου, επιτέλους να, ο άλλος ο άνθρωπος. Τα δάκρυα δεν θα έχουν κανένα φράγμα πια. Κυλάνε στη θάλασσα, την θρηγεύουν και τα κύματα πλένουν κάθε στιγμή από την ιστορία της ανθρώπινης φυλής. Τους Νεάτερνταλ που ξεκαρδίζονται στα χάχανα, τους εξερευνητές στα καρυδότσουφλα, τους ανώνυμους των πόλεων, τους νομπελίστες που πλέον τα βράδια απομονώνονται και ξεφωνίζουν στις σπηλιές με τα λαρύγκια τους να τρέμουν ματωμένα. Πού ήταν κρυμμένη όλη αυτή η αγάπη?